Επιτρέπεται στο τσιγάρο στο... Κάνεις διαφήμιση στα τσιγάρα, δεν επιτρέπεται. Ναι, μα κάνουμε στούντιο κανονικό, δεν θα καπνίζεις εκεί μέσα. Να κάνουμε τώρα Έχουμε μάρτυρες, 14 μάρτυρες. 14 άλλοι, εντάξει. Και σε ένα σπίτι είναι 6 άτομα. Άρα έχουμε 20 μάρτυρες. Σε έχει... Παιδιά, Πάμε. ακούστε λίγο. Ή θα το πάρουμε θερμά ή θα το κλείσουμε. Πάει κοιμηθώ. Θα χωράφιο το πρωί. Χωράφι τελείωνε. Άντε να δούμε. Καλώς ήρθατε παιδιά, σήμερα θα παίξουμε το Καλά. Peasants. Πάμε. Τόση ώρα κάναμε αντοχή στην υπομονή σας. Εν τω μεταξύ, Πάτα. πρέπει να 5 κουρευτώ πρώτα καράφλα. πράγματα που πρέπει να κάνουμε στο Γιατί παιχνίδι, άμα στο ChatGPT. Γυαλίζει. Θα το προχωρήσουμε Παίρνουμε λίγο, και έλα. Πούδρα. Ναι, τα θυμάσαι. Δεν ακούμε το Πάμε, παιχνίδι. πάμε. Έλα, Πάμε. Πού πάω. πάνω. Πάνω λίγο το παιχνίδι. Πάμε. Ο Λιάκος λέει πάμε. Καλή αρχή μάγκη. Καλά θα πάει. Τώρα γιατί πας. Γιατί δεν θυμάμαι. Πίσω, Τι δεν θυμάσαι, ποιο πράγμα το έχουμε κάνει. πίσω. Πού το ξαναμπαγκάρεις το παιχνίδι. Πάμε. Το κλειδί που το είχα βρει. Θα σου πω εγώ τώρα. Πάμε στο Ναι ρε Μίτσο, πρώτος είσαι, το ξέρω. Περίμενες στην αρχή. Πήγαινε το φως. Ηρέμησε. Μην κατακτήσεις δεν ακούει. Τελείωνε. Δεν είναι άμεσο. Αυτό δεν μας το κάνει πριν. Ωραία. Πας τώρα. Παίρνεις τη λάμπα και την αλλάζεις το λόγο. Ηρέμησε. Σου δίνει λίγο χρόνο να το διαβάσει. y'all folks in the great city of Riverdale. Today the weather is going to be absolutely celestial. The temperature won't drop below 77 degrees and it's going to be one hell of a sunny day. Get Yeah. your Καλατσάκι, μακάρι να μπορούσαμε. and take your whole family Yeah. to the beach. Take a day off and show your loved ones how much you care about them on this wonderful vacation. Σχολιάζω εγώ το συγγνώμη μου. Μπράβο, σχολήσου στο chat. Got a special Πάμε λίγο το chat. and we're going to have a lot of fun stuff. Το κλειδί παρέα από τον κύριο Μάστρα. Θα το αφήσει. Να δούμε τι θα κάνουμε. Πάμε. Έλα. Πάμε ρε. Πάρ' το κλειδί. Accept. Πάρ' το. Νίκο, λέγε μας. Τώρα πάμε να βρούμε τον αναπτήρα για τα χάπια. Πάμε πρώτα κάτω να πάρουμε το χαρτί. Κάτω. Το basement είναι από τα αριστερά. Όλη ευθεία. Πάμε ενώ. Ναι, οκ, αυτό που λέει το τζιν είναι... Ναι, ξέρω. Φύγε όμως. Τώρα. Πάλι πάνω μας. Και άνοιξε και εδώ και την κουρτίνα του μπάνιου. Έλα, εδώ τι είναι. Πάρ' τα κάποια αριστερά. Το νητήρα τον άλλο. Το λάπτο. Ότι είναι ωραίος μητήρας, το δικός πρόβλημα είναι. Αναπτήρα. Μπροστά σου. Κάτω πάλι. Σαν να μπες μέσα, πάμε από την άλλη πλευρά από τα αριστερά. Ο Δημήτρης λέει κάτω από το γκαράζ είναι μια πόρτα πάνω σε ένα καθρέφτη. Εκεί πάτε για να ανοίξετε. Αυτό Μια είναι, πόρτα πάνω σε ένα καθρέφτη. αυτό είναι σε δεύτερη μοίρα, αυτό είναι πιο μπροστά. Εμείς τώρα το κάνουμε restart. Εμείς το έχουμε κάνει restart. Αλλά το έχεις καταλάβει το κόμμα restart. Μπορεί να πήγε τώρα, μα λέγα 30 άτομα. Κατευθείαν άτομα. Ψάχνεις τα πάντα γύρω-γύρω. Κοίτα. Θα πας στο κοριτσάκι. Πρέπει να βρούμε τουλάχιστον το κοριτσάκι, έχει δύο αφήσεις. Τώρα πάμε. Ναι, Ναι. Το αναπτήρας που είναι. Για άνοιξε το τέτοιο, το το φως. φως.
Ο αναπτήρας που είναι? Άρα πως θέλει μέσα. Δεν είναι το κοριτσάκι. Και άνοιξε δεξιά του ντουλάπα. Αριστερά. Πίσω. Έχεις τα φώτα από μέσα να μιλάει τώρα τι θα. Αυτή τη δουλάπα. Την άλλη ντουλάπα. Κρύα αυτή. Πώς τη βγάζει μετά τη φωτογραφία. Ναι παιδιά, κάτι δεν έχουμε κάνει. Δεν έχουν πάρει αναπτήρες ακόμα, δεν έχουν πάρει τα πράγματα. Ψάχνει τα πάντα, μην αφήνεις. Ο Δημήτρης λέει όχι, όχι, το κλειδί που πήρατε μόλις είναι για εκεί. Και εκεί πρέπει λέει, να τελειώνει το chapter της τηλεόρασης. Για να πάτε στο επόμενο. Το κλειδί που πήρατε ανοίγει μια πόρτα σε έναν καθρέφτη κοντά στο γκαράζ. Α, στην πρώτη πόρτα άρα. Και λέει και ο Λευτέρης κάτω ρε, έχετε το κλειδί. Ωραία. Ωραία, να πάμε κάτω δεξιά. Με αυτή την πόρτα λογικά. Άλλη. Και άλλη. Δεν πήγαινε Το σε αυτή. καθρέφτη που έχει πάνω. Όχι, στο καθρέφτη, μη στέλνει καθρέφτη. Όχι, δεν είναι αυτή. Αυτή. Κάτω αριστερά λέει ο Λευτέρης. Να αυτή. Πώς είναι αυτή. Την ανοίξαμε ρε. Όχι, τώρα είναι αυτή. Δεν είναι αυτό το κλειδί. Άλλο ένα κλειδί είχαμε βρει. Α, να ανοίξαμε ωραία τέλεια. Φτιάξτε την πόρτα. Με τη σειρά ψάχνετε. Εντάξει, δεν πάει. Κλειδωμένη είναι. Κλειδωμένη. Ναι, τώρα την ανοίξαμε. Τώρα τι κάνουμε. Πήγαινε κάτι πίσω για mirror. Θα πεις να ανοίξει την πόρτα. Θα που λέει την άλλη πόρτα δεξιά. Εσύ έχει τον νου αριστερά, Βασίλη την άλλη πόρτα δεύτερη. Κάτι λέει για mirror. Όλη το open inventory. Το inventory. Πίσω, Βασίλη, πίσω, πήγαινε πίσω. Δεν με έλεγα Βασίλη. Μα παίζει άλλος, εγώ θα έχω το νου μου. Εδώ, πάτα tab. Tab. Μπράβο, το κλειδί. Και κλείδωσε. Όχι με πίσω. Ναι, όχι, τι λέω και Στο σκοτάδι πρέπει να λέγαγε καλά. Ναι, μη φοβηθούμε. Δεν ξέρεις. Α, σηκώστε λέει το πανί και δείτε το καθρέφτη, ξαναπήγαινε πίσω. Αφού τα πατούσα ρε Εντάξει. μαλάκα πριν. Έτσι λέει ρε μαλάκα. Εκεί μέσα είναι κολλημένο το κείμενο που είναι ένας καθρέφτης. Τι πατούσες ρε μαλάκα. Τα είχα πατήσει ρε φίλε πριν. Ναι. Ναι, αφού είδα τα σεντόνια λέω κάτι θα βγει από εκεί. Και τελικά τι βγήκε. Τίποτα, τα πατούσα πριν. Υπάρχει live και βάζω στήσιμα. Κάναμε save. Κάτι έγινε. Φύγε από εκεί μέσα. Φύγε. Το φως. Έχουμε κάνει πρόοδο λέει ο Γείας. Κλείνει και τα φώτα. Δεν έχουμε πάρει πολλά πράγματα από πάνω. Τι έπαθε, σχέστηκε. Δηλαδή τώρα αυτή η πόρτα ανοίξε. Τώρα που πάμε Άνοιξε η παιδιά. πόρτα. Αλλά δεν έχουμε τίποτα. Εκεί μέσα μπας, άναψε το φως. Μπράβο. Καθρέφτης έφυγες. Πού είναι ο καθρέφτης. Τη γαμίσαμε. Κλείνουν και τα φώτα μόνο τους. Μην πας. Άναψε. Πες μέσα στην πόρτα. Να άνοιξε Άνοιξε την πόρτα. Ω, αυτός είναι ο καθρέφτης. Αυτός είναι. Φτιάξε τα πράγματα. Μην πας εκεί, δεν έχει φως. Φτιάξε πίσω ρε μαλάκα μας. Ω. Γιατί έδειξε πάνω. Τι στην πόρτα, τι στο τηλεόραση. Άναψε τη τηλεόραση, δεν έχει φως. Είσαι μαλάκας. Δεν το πρέπει να κλείσουμε κλειδί. τηλεόραση. Αυτό το κλειδί, Μπράβο. πάρ' το. Αυτό είναι για γάτο. Πάμε πάνω τώρα. Να ψάξουμε λίγο. Τα χάπια πάρε. Χάπια. Μαρία Πι, γεια σου κουμπάρε. Γεια σου κουμπάρα. Εσύ θα την παντρέψεις και αυτή εσένα. Πάρ' το, Εγώ. δεν το πήρες. Μαρία σώθηκες. Ποιο? Το κερί πάρε. Καλός κουμπάρος ο Βασίλης, καλός. Καλός.
Πάνω τώρα. Πάνω. Το βάλω. Δεν το βάζει να πάει να κάνει. Πάμε. Ωραία, πήγαμε στο Σαλονίκη. Τώρα τι κάνουμε? Βοηθήστε, παιδιά, αφού καλά πάει το παιχνίδι. Θα πάμε καλά. Ω. Από εδώ πάμε. Κάτω στους καθρέφτης. εθνικούς. Μεγάλο. Κάτω καθρέφτη. Ω, να σου γαμίσω. Δεν έχει καρέκλα. Και γύρω. Έρχεται. Είναι από πάνω. Πρέπει να ανοίξεις. Όχι ρε μαλάκα, το φως, άνοιξε το φως. Έκλεισε. Πρέπει να πάμε να... Λοιπόν, θα πρέπει να πας από την άλλη πλευρά να πάρουμε πάλι τον αναπτήρα. Ποιο να πήρα. Προηγουμένως... Δεν κράταξες αναπτήρα προηγουμένως. Πού τον βρήκα. Ξαναπάς από την άλλη. Ο Λευτέρης, να γαμηθεί. Πήγαινε λέει απ' την άλλη. Ποια ο άλλη ρε φίλε. Λευτέρης λέει κάτω πάτη και κάνει Από τύχη. την δεξιά, Τι πέρασε? Σαν να είδες και άλλα, ήταν δικιά μας. Μόνος. Μην ανοίξεις. Μην Φέρε την ένα ανοίξεις. τσιγάρο. Μην την ανοίξεις. Να σε γαμίσω μαζί. Ο Ηλίας λέει έχουμε το κλειδί υπόγειο. Πήγαινε υπόγειο. Πήγαινε από Πήγαινε τα να πάρεις τον αριστερά. αναπτήρα. Ε, Ένας. τι κάνετε τώρα. Υπόγειο, πάνω, αναπτήρα. Πήγαινε όπου θες. Αφήστε ρε παιδιά να το Θα παίξουμε. πούμε τους θεατές. Τι θα κάνουμε? Έλα, αφού παίζει. Πού ήρθε. Πάμε, πάμε. Πάμε, παίξε. Όποιος παίζει, θα παίξει. Παίξε. Ο αναπτήρας πού ήτανε. Τώρα θες αναπτήρα. Αφού σου λέγε πήγαινε πάνω ρε μαλάκα, δεν πήγαινες απάνω. Δεν ακούσες ρε μαλάκα. Που μιλάει τις γκαγκάλες. Έλα πιο κοντά στο μικρόφωνο. Πήγαινε πάνω. Εγώ τον ακούω. Τι είπαν. Πάμε πάνω και δεξιά. Όλο δεξιά. Ω, κλειστή είναι. Όλες οι κλειστές. Εδώ ή απ' την άλλη. Δεν τις ανοίξαμε ποτέ. Πήγαινε εκεί. Το πάντα δεν έπρεπε να βγει που λες Νίκο. Είσαι άλλο τσάπτα ρε. Κάτω. Έχει γίνει το interrupt. Πήγαινε αριστερά. Εδώ. Το μέσα δεν βρήκες ένα απτέρα προηγουμένως. Όχι. Πού το βρήκες? Όπου πήρες ένα απτέρα προηγουμένως. Άι, άλλο. Έτσι νομίζω δεν είσαι κερί. Όχι λάμπε. Πού βρίσκουμε γερία, καλά πάμε. Τότε εκεί. Λέει ο Λευτέρης, αυτό με το πάντα είναι άλλο chapter. Δεν έχουν περάσει ακόμα το πρώτο. Οπότε εντάξει Λευτέρη. Άρα το πάμε κεφάλαιο εκεί. Ναι ρε μαλάκα. Ναι, Συχνά στο αυτό λέω 5. τόση ώρα. Φέρει καλιές που είναι ο αναπτήρας. Πάτε το να βρίσκουμε τώρα. Πες και στο άλλο δωμάτιο αριστερά. Τι έχει μέσα το πρώτο. Το πρώτο τι έχει μέσα. Έκλεισε ένα φως. Παιδιά. Το ακούτε. Ναι. Είναι Μια από καρέκλα πάνω, κουνάει. Πού από πάνω. Από πάνω με αυτό είναι ο χάρος. Δεν μας πάρει. Τον αναπτήρα που το βρήκες προηγουμένως. Ούτε που θυμάται. Αυτό δεν λέμε τόση ώρα. Εσύ δεν πες είναι πάνω. Εσύ το πες. Αφού εδώ πέρα το βρήκες προηγουμένως. Πού. Πάμε προχώρα. Πάμε στο υπόγειο που λένε οι άλλοι. Κάμε στον άπτυρα. Πάμε αλλού. Παιδιά, δεν βρούμε τον αναπτήρα. Δεν βρήκαμε πέρα μαλάκα σου Τι πάρει. να... Γαμώ τη μάνα σου. Πού πας ο άλλος πάει στο σκοτάδι. Έρχεται. Πώς κρύφτηκε. Ο Ελευθέρης λέει ακολουθήστε τον. Α, ναι. Ναι. Τόσο είναι άντρας, πες το Λευτέρη. Ποια με τα λέει φοιτητές. Πήγαινε ρε, να πάει να καπηθεί, πήγαινε. Τώρα και έφυγες. Σήκω ρε, με σχήβεις. Όλα θέλει να πάμε στο υπόγειο. Πήγε καλά. Τι πάω. Σε όλα. Αριστερά, Αριστερά. αριστερά. Άνα από το φως. Ω, στο διάλογο. Ναι, ακολούθησε τον. Α, είναι Υπόγειο, υπόγειο. Α, δεν είναι δικό της.
Χωρίς φως, χωρίς τίποτα. Άξιο. Πάτα tab. Δεν το έχουμε το. Θα το Αυτό έχουμε. το γκαράζ. Ναι, πήγαινε πίσω. Πήγαινε πίσω στο υπόγειο. Στο υπόγειο πήγαινε. Ρε μαλάκα πήγαμε και εδώ Ρε μέρα. το κλειδί το έχεις στο τέτοιο σου. Α, ναι, μπράβο. Για να γίνει interact πρέπει να πατήσεις το tab και να το επιλέξεις. Δεν είναι. Ποιο Εντάξει, είναι δεν το... Ναι, αν δεν το δοκιμάζεις δεν ξέρουμε. Άρα πήγαινε Άρα δεξιά. πήγαινε δεξιά. Και άνοιξε τα φώτα. Άσε όλα. Καμιά λάμπα έχουμε. Όχι. Όχι, ρε μαλάκα πήγαινε δεξιά, ακολούθησε αυτόν. Πες εδώ μέσα. Εκεί μέσα θα είναι πάλι το μόνο. Βάζει είναι αυτή που τώρα. Δεν είναι. Δεν χάσαμε. Α, εδώ είναι. Να το. Πώς. Από πίσω ανοίγει ρε μαλακά. Πάρε πούστη. Ανάποδες είναι. Ω, να το είπα. Να το υπόγειο ρε που το λέγανε όλοι. Δεν έχει φώτα. Να το ναι. Τι είναι αυτός ρε μαλάκα. Φώτα θα φως ανάψεις. Θα άναψε το φως. ρε Αριστερά. μαλάκα. Την πρώτη. Στη Βάνια μαλάκα. Ω, δεν σας Βάνια. Να έχει αυτό το βουητό εσάς. Ναι. Ναι. Εκεί να μπεις εκεί. Δεξιά δεν έχει παραχώς. Ο Λευτέρης λέει πηγαίνει και που ξεκινήσετε. Για λέει? να αναπτήρα μάλλον. Μάλλον, ναι. Τι λέει μην ξεκινήσουμε. Θα πάμε εκεί πέρα που ξεκινήσουμε γιατί εκεί πέρα ήταν ο αναπτήρας. Τι? Έχουμε αναπτήρα. Είναι που ξεκινήσαμε. Να το. Το πετάει ο Βουνάν. Το πετάει ο Βουνάν. Εντάξει, μας βοηθάει να το προχωρήσουμε. Δεν ήταν εδώ πριν. Ναι, αλλά μας βοηθάει να το προχωρήσουμε. Μήπως είναι δεύτερος αναπτήρας αυτός. Ναι. Και πού πάω κάτω. Ναι, αναγκαστικά. Ναι, τώρα αφού άναψε τον αναπτήρα. Τη βαριά την πήρες. Δεν είχε. Εδώ μωρέ. Τι έχει. Ανακούζουμε. Πας στη Βάνια. Παιδιά, τι είναι αυτό το βουητό το ωραίο. Τώρα το. Εδώ που ήρθαμε πριν. Βαριά την πήρες. Δεν είχε βαρύ. Δεν είχε ρε. Όχο. Έμπαινε ο Γιούτσο, έμπαινε. Είναι από και μέσα. Εντάξει, κάσε την παραγία. Εσύ παίζεις. Μαλάκα, τι να παίζα. Πού είναι το Atlas. Μια χαρά Όπα ήταν. τι λέει Interact. Η γαμό ήταν το Atlas. Τα κερί. Κερί. Το βάλεις εκεί μέσα. Τώρα πρέπει να πάμε. Αυτά τα βάλουμε πριν. Όχι. Δεν έχει μια τρύπα. Μαλάκα Βασίλη, το χέρι μπαίνει σε βάση. Δεν μπαίνει στον αέρα. Πολύ υπόγειο. Εδώ κατεβαίνουμε πολύ κάτω. Δεν γέλο. Ω, το γκαράζ ρε. Κάνεις και crouch. Τι είναι αυτό. Αυτό. Βασίλη, βγάλε το χέρι από εκεί, μαλάκα. Κάπου πρέπει να το αφήσεις. Δεν βγαίνει αυτό, όχι. Δεν είσαι και πάντα ανοιχτά. Ναι, δεν θέλει αέρα. αφήσεις. Πώς. Γιατί τελειώνει. Πιο ωραία κι εσύ. Μόνος του. Μα τι κάνεις ρε μαλάκα. Μαλάκα τι θες τώρα. Δεν στα κάτω. Γύρισες. Να πάνε να γαμηθεί. Κοίτα εκεί. Τα άδεια. Πάει.
Η μάνα στο παιδί να μην δίνει. Τώρα μάλιστα. Λύσω τέτοιο θα σβήσει. Τι έχει εκεί κάτω. Το κλείσω. Τώρα δεν μας μιλά άνθρωπος. Δεν μας λέει τι να κάνουμε. Δεν πειράζει. Κολλήσαμε. Μέσα δεξιά δεν έχεις μπει, Βασίλη. Περάξω, ναι. Ώρα του. Ω, πίσω και στο φως οι άλλοι. Έφυγε από πριν. Εκεί. Κάτσε. Μας σκύλει τα φώτα. Ναι. Δεν βριάζει κιόλας. Μέσα τι ήταν. Αριστερά σου, τα μάτα. Κάτι δεν ήταν εκεί μέσα. δεν ξέρω. Νόμιζα ότι είναι. Ραφαήλ, θες να παίξεις? Όχι. Άναψε το φως. Αμάν. Σβήσεις τώρα τα... Ω, να σου κάνω. Τώρα άναψε. Πού είναι και κλαίει? Κακορίζικο. Από εδώ δεν πήγαμε. Από εδώ Από ήρθα. εδώ ήρθαμε. Άρα από εδώ δεν πήγαμε. Κάνει το κύκλο. Παιδιά να σου πω. Ναι, τα είδαμε όλα αυτά. Βλέπεις απάνω. Από εδώ. Άναψε τον αναπτήρα, ρε. Τον αναπτήρα άναψε. Γιατί? Το βλέπεις αυτό κάτω αριστερά. Τι είναι? Όταν εμφανίζεται σημαίνει... Παιδιά, κάτι έχει εδώ. Λέει ο Λευτέρης, πρέπει να πάτε πάνω ρε. Να ακολουθήσετε τον άλλο και να πάρετε ένα hook που είναι σαν ένα πίνακα. Τι είναι σαν? Σαν ένα πίνακα, πρέπει να πάμε πάνω. Να ακολουθήσουμε τον άλλον. Άρα πάμε πάνω. Άρα και πέρα που ξεκινήσαμε. Άρα όλο τρέμα πάνω. Γιατί σου κάνει εδώ μαλακές η μαλακή. Εγώ λέω Ηλία, το διαβάζω το chat. Τον ακούω. Δεν πήγαμε. Για πες στο... Δεν πάει. Ταπ. Άνοιξε. Α, τώρα άνοιξες την άλλη. Πώς? Δεν είχαμε έρθει. Α, είμαστε στην άλλη μεριά του Ναι. σπιτιού. Το μωρό. Κοίτα. Πώς? Α, Κάτσε ρε Νικό, ρε κάβλα. Τελειώνει ο αναπτήρας. Δεν κλείνει τώρα. έχει Θα πρέπει να τελειώσει. ξυπνάμε. Τελείωσε. Γαμίσα το δηλαδή. Όταν βγαίνει. Αριστερά φως. Γρηγόρη, νητσίσατε. Πίσω αριστερά έχει διακόπτη την Καλώς λάμπα. παρτί. Δεν ανοίγει η πόρτα. Το διάλογο. Λευτέρη, πού πρέπει να πάμε? Όχι ρε. Ευχαριστούμε πολύ. Πάμε πέντε ρε. Στρικίου. Ποιος είναι ο Στρικίου? Δεν ξέρω. Παιδιά, κάτι γίνεται εδώ. Κάτι μέσα. What are you doing, Step Mom? Ω, George Σεμέρ. Ευχαριστούμε παιδιά για τα following. Ευχαριστούμε παιδιά. Βγήκε. Κλειδιά βρήκε. τα φώτα σβήσα. Το laundry room. Είχαμε βρει. Περάσει. Γκαράζ. Λαράς, τον ήπιαν. Ξέρεις που πρέπει να πας τώρα, Ούτε εγώ. Ο Λευτέρης λέει γυρίστε από την άλλη τώρα. Τώρα θα γίνει Από από την πού? άλλη. Από εκεί που ήρθαμε. Λογικά από την άλλη μεριά του σπιτιού. Μην κοιτάς πίσω, ευθεία. Ευθεία στα αρχίδια σου. Basement. Το έχεις πίσω. Το basement key το έχεις συνέχεια στο τέτοιο σου. Από εκείνος. Πάτα τάμ. Να το. Basement key. Τα μέσα είναι όλοι οι πόρτες.
κάτι την κολλάει ρε. Πρέπει να φύγεις. Α, Πήγαμε στο basement. Να το. Α, ωραία. Όλα εγώ θα τα λέω. Στη βάση μας. όλα εσύ. Πρέπει να πάω πάνω, είπε ο Λευτέρης. Το λέει ο Λευτέρης. Για άνοιξε αυτό το πάνω. Πώς το ανοίξεις αφού πρέπει να το κατεβάσει κάποιος. Πώς το κατεβάζουμε. Εκεί αυτό σου είπε. Δευτέρη τώρα. Το γκαράζ, μαλακα, εγώ έχουμε βρει το κλειδί του γκαράζ. Το γκαράζ είναι η πόρτα που ανοίξαμε ρε. Όχι. Τι είναι από εκεί αριστερά. Αριστερά. Λέει ο Λευτέρης, όχι Αριστερά. πάνω, έτσι που αρχίσετε στη σκαλιά. Εκεί λέει στο σταθερό τηλέφωνο. Και από το σκαλιά Α, στην αριστερά. αρχή, στην αρχή. Πού? Στην αρχή, στο τηλέφωνο. Πήγαινε όλη ευθεία. Πήγαινε όλη ευθεία. Το τηλέφωνο που χτυπούσε. Και στρίψε αριστερά. Παίρνω αυτή την πόρτα. Αυτός. Λογικά θα κάνει interaction με το τηλέφωνο. Ω, στο δυο. 20 σου λέει. Από τα σκαλιά λέει αριστερά. Ποιος είναι? Όχι ρε, πήγαινε στο κόλλημα μάτι εκεί. Πήγε ευθεία, πήγε στα. Αμά. Και γάμο είσαι. Μπράβο, Λευτέρη. Δέχτε το μαχαίρι στο μάτι του από Όχι. δεξιά. Ούτε. Πού πάμε? Τότε. Garage room key. Αναπτήρας. Relax. Ναι. Δεν θα relax ο ίδιος. Εντάξει, δουλεύει. Ω, Τι έχει νεύρα αυτή. Ραφαήλ, τι έγινε ρε μαλάκα? Τίποτα ρε, καλά είναι. Όχι τίποτα. Λέει ο Ηλίας, αν θέλουμε παίρνουμε κανένα χαπάκι. Για πάρε κανένα χάπι ρε μαλάκα. Να πάρε κανένα χάπι. Για πάρε ένα χάπι. Πάλια λέει στα ποσάνιτι. Καλά είναι. Τώρα είμαστε καλά. Τι χαπάκι πια με LSD. Μαλάκα, ο Ιουστινιανός. Πού? Δεν το βάζεις μπροστά. Πορμπαγκάζ. Λέει ο Λευτέρης, γυρίστε πάλι εκεί πίσω στον. Δεν τσεκάρατε ρε. Κοιτάξτε καλά. Στον παππού ρε, στην εικόνα μάλλον θέλει. Δεν πήγαινε. Τι είναι εκεί που είμαστε. Λευτέρης στο παππού. Στα σκοτεινά. Στην εικόνα. Α, χάπι ήθελε ρε, γι' αυτό δεν έτρεχε. Κι Δεξιά. άλλο θέλει. Δεξιά. Τι είναι εικόνα ρε μαλάκα. Πίσω δεξιά ρε παιδιά, πίσω δεξιά. Πίσω, ευθεία και αριστερά. Είχε μια εικόνα. Άναψε. Αριστερά. Τι είναι αυτά ρε μαλάκα. Εκεί είχε μια εικόνα. Θα να έρθεις απ' τη δουλειά, δεν το αντέχω. Μπράβο, λέει. Πώς παρακολουθούν. Ποιος είναι ένα χαπάκι. Πώς το λένε, Λευτέρη, μπράβο, το πας τέλεια. Ευτυχώς μου το λαγκάρι. Ευτυχώς Λέβας που είσαι και εσύ μέσα. Παίζεις και γαμό. Πάρε την καρεκλίτσα. Τώρα λέει πάνω στο ατίκ. Εκεί πέρα που είναι το κατεβάσει κάλα. Τι κάνουμε? Πάνω, Τώρα. πάνω. Εκεί πέρα πρέπει να ανοίξεις την... Πολύ ήσυχα τα ακούω. Τα αυτιά μου να μαλάκα. Χαμήλωσε το λίγο. Την άλλη φορά. Αμέσως Κάτσε από τις 4 δεξιά. το ψάξω. Όχι από τις 6. Εγώ Θα κάνει θα restart. το λίγο. Σήμερα δεν την είδα. Δεξιά, δεξιά.
Α, μπράβο ρε Λευτέρη, μπράβο. Μπράβο ρε Λευτέρη. Μπράβο ρε Λευτέρη. Μέχρι στιγμής παίζει γαμάτα Λευτέρη. Μόνο εσύ ρε. Κάτσε όλα. Πιες χάπι, πιες χάπι. Πώς σε χάπη. Χάπι πιες. Ποιες χαπάκι πρώτα. Τώρα. Καλά είσαι. Πώς το χρησιμοποιώ ρε? Κλικ. Έτσι. Φωνάζουν όλα τώρα. Το μπότιλο έχει αδειάσει πέτατο στο δεξί χέρι. Σίγουρα έχεις διάσει. Ναι, το έγραψε. Πίσω, πίσω, πίσω. Κάρεκλε, κάρεκλε. Κάτσε να δούμε εδώ αν έχει καν χάπι ρε. Τάξουμε λίγο. Εδώ θα στα δώσει όλα. Σίγουρα. Πάει τρένο, τι. Ναι, idea. Πρέπει να βρούμε και άλλα χάπια, μαλάκες. Καρέκλα. Δεν ήξερε αυτό. Κάτι λέει στην καρέκλα. Δεν ανοίγει. Κάτι λέει στην καρέκλα. Κοίτα την καρέκλα. Αμάξι. Στο διάολο μαλακία. Φύγε πίσω. Καθρέφτης. Ποιας έχει φώτα. Ας είναι με τον αναπτήρα. Δεν έχει ακόμα ζεπέλαιο. Α, εμείς είμαστε. Έτα. Πρέπει να ακούσουμε την κασέτα. Αυτή την κασέτα να την πάρεις, να την βάλεις κάτω στο... Να τι, στη τηλεόραση. δίπλα παίζει. Αυτό. Κάτω είναι μάλλον. Λευτέρη, ωραία το πας ρε. Συνέχισε μαλάκα. Αλλά εσείς έχουμε 15 άτομα, 11,5 ώρα μέσα, Πόσα? 15. Μόνο. Καλά είναι. Αλλά και επιτυχία 11,5 ώρα άτομα 15. Ναι, εγώ από εδώ πώς βγαίνω? Δεν βγαίνεις. Από κάτι αλλού πας. Από κάτι. Σίγουρα δεν μπαίνει εδώ η κασέτα, μα αυτό είναι καυστοφόνο. Το... Ωπα, ρε, μαλάκα. Εδώ ρε, εδώ δεν μπαίνει. Για πάτα tab εδώ. Στο χέρι. Πώς το Dolores' πάρω? symptoms are aggravating. They tell me she's got symptoms of schizophrenia, bipolar disorder, psychosis, dementia, and more. Τι έπαθε? Πόσες φασού, Soft cry. πόσες φασού. I don't know what to do anymore. Έλα. Κώστας Feels like the φασού, treatment's only making φασουλάκης. things worse. Φασουλάκης είναι, ο του μύρου αδερφός. Today she told me Ah, she ναι. often hears Ναι, her έλα, own ρε. voice whispering a Πας λόγω sequence στα- of 5 numbers through. Πάλι την πήρε στα ψά. Πέτα Κώστα, πώς κάνε είναι ένα όλα. follow ρε μαλάκα. Πες στη Instagram, Twitch τα πάντα. Δικός μας είσαι. Το αδερφού σου, πες το. Dolores' symptoms are aggravating. Τι θεία σου, του ξαδέρφου They σου. tell me it's becoming very hard to pinpoint the exact Μαζευτείτε. disorder. They tell me she's got symptoms of schizophrenia, bipolar, Γεια σου Ειρήνη. Μας βλέπει psychosis, φίλη η Ειρήνη από Άγιο. Γεια σου Ειρήνη. Μας από βλέπει. Άγιο. Μας βλέπει τώρα, είναι το Πού το έχει 15ο κάνει? άτομο. Η Ειρήνη ποια είναι? Από Άγιο. Να φίλοι. Δεν ξέρω. I don't know what to do. Όπως κατάλαβες η Ειρήνη έχει σταμαστές. It feels like Ορίστε, treatments are only γελάει making ακόμα. things worse. Ειρήνη είπες? Ειρήνη, She Ειρήνη. told me she often hears Hello. her own voice whispering a sequence of 5 Ο numbers Λευτέρης through λέει. the Η Κάλια είναι μέσα. She said it's the key to Italia, her no? inner house. Η Εμμανουέλα λέει, μην βγάζετε την κασέτα. Θα σας πει 5 αριθμούς. Μα ο άλλος έχει βγάλει 3 φορές μέχρι τώρα. Βαριέμαι ρε εσύ. Και ο Λευτέρης λέει, έχει μια πεντόφλα κάτω. Aggravating. Πάρτε και πάτε δίπλα στην άλλη, πάνω Doctors στο tell me κρεβάτι it's become νομίζω. very hard to pinpoint the exact Νομίζω disorder. ακούω. They tell me Μιλάει ο she's άλλος, got δεν σ' ακούω. symptoms of schizophrenia, bipolar disorder, psychosis, dementia, and more. Ας το να κλάψει. Ψάξει εσύ ωστόσο. Αυτό κλαίει. Λέει δεν το χρειαζόμαστε. Αναπτήρα. Ναι. Η Εμμανουέλα λέει Ω. ότι οι αριθμοί She told me she often hears her own voice
whispering a sequence of 5 numbers through Τα είπα τόφλα που λέει ο Ελευθέρης. Βρες άλλη να τη βάζεις. defending their house. Έσπασε ο καθρέφτης. Έσπασε ο καθρέφτης. What does that even mean? Am I supposed to 7 χρόνια γρουσουζιάς είναι. Τι είπε η Μανουέλα? Μανώλα που το ξέρω, ήξε να παίξει. Το θεριό. Το παίρνει αριθμό. Είπε αριθμούς. 5, Δεν 3, άκουσα να 7, 3. μαλάκα. Είπε αριθμούς. 50, 37, 3. Πού το βλέπεις? Εδώ. Μαλιά. Γύρνα. Γύρνα να. Καλά. Πες πως. Ακούσατε εσείς αριθμούς? Άμα αφήσει να. Τι να αφήσω? Βλέπεις ότι στις μουτζούρες ξεκαθαρίζονται κάποια αριθμοί. Ποιοι αριθμοί? Το 5 το βλέπω, το 3. 500 ρε παιδιά. 503 είναι. Πού το βλέπεις? 50-37 είναι. Πού το βλέπεις ρε Να μάνα? το. 5-0-3-7. Αφού έχει κι άλλο νούμεράκι. Για πάρε την κορνίζα. Δεν την παίρνει. Θα ξαναπάλω την κασέτα. Είναι γραμμένα λέει αριθμοί στα χαρτιά. Έχουμε ακούσει την κασέτα 17 φορές. Τι ξεκαθαρίζονται. Έλα, 50-37. 50-73. 50-73. Αλλά. Αφού αυτό γράφει ρε μαλάκα. 5 αριθμούς λέει θέλετε Μανουέλα. Μα 4 λέει. Όχι 5 είναι. Όχι, η Μανουέλα λέει 53-7-8. Το 8 που είναι. Να το 8. Βρήκε. Αλάνι. Γεια σου ρε Αλάνη. Μόνο η Μανουέλα και Ελευθέρης μαλάκα. Άρα, Σου απασχόληξη ποια κοπελιά είναι που τους λέει τις κωδικούς και αυτά. Η Μαρία. Ω, εντάξει το φώτα. Εγώ αυτό που σου μαθαίνω. 53-7-8. Ω, Σιγά σιγά πήγαινε ρε μαλάκα. πήγε πιο πίσω ρε. Άνοιξε και τον ανατήρα. Ρε μαλάκα εδώ. Παίζουν παιχνίδι. δεν ανάβει. Λουκά. Ποιος χάπη. Γερά. Ω, δες που μας έβγαλε. Πάλι και σε έβαλε. Να σου. Παίζουν με τέτοιο τρόπο που τεζάν σιέρα δεν κάνουνε. Να ξέρετε. Τι? Παίζε. Παίζε. Πρέπει να πηγαίνει πιο αργά. Ναι ρε μαλάκα, γιατί έτρεξε τα πάνω. Τον άλλο που ακολουθούμε ρε φίλε, γιατί πήγα. Γιατί αυτό έπρεπε να Καμία σχέση. Ο άλλος είναι του σπιτιού. Όχι οι άλλοι Πάμε να βάλουμε το δικό φαγητοί. σου. Ο άλλος είναι του παιδιού. Είναι δικό μας. Εντάξει, τι. Να την. Άτι. Ακολούθω το αίμα, το αίμα. Ωραία ρε φίλε, όταν την ξαναδώ, την κοιτάζω. Να την ξαναδούμε είναι πολύ αργό. Ισχύει. Δηλαδή, Θα καταλάβεις Γιατί τώρα. θα Ω, τρέξουμε πολλές κι που εμείς. πάει. τι? Θα τρέξουμε κι εμείς μαζί. Ακολουθήστε λέει τα αίματα. Αλήθεια. Τσάκα. Τι έμαθες? Αίματα. Ω, Αρχίδια αίματος. Έκαψες την εκκλησία. Ναι. Από εδώ μέσα. Από εκεί θα από το έντερο. Από το κολάντερο κατεβαίνει ο άλλος. Μαλάκα μάκρος. Πάω αργά. Excuse me. Πού πάθε. Χωρίς αναπτύρα, χωρίς τίποτα. Ω, περνάει. Τόσο αντρικός. Δεν παίρνει. Ωραίος. Εντάξει, το αφήνω. Όχι, δεν Φοράω. θα το αφήσεις το μαλάκα. Δεν μη φάω κανένα μπουνίδι εδώ πέρα. Γεια. Να με τρομάξει. Τα αφήνω έτσι λίγο να το... Τι? Όχι, πήγαινε να μου. Πήγαινε να την γαμίσουμε. Μην ξανάρθεις απ' τη δουλειά και το άδε. Το Τι? μπορώ. Μην κοιτάξεις πίσω. Δεν είμαι αδερφός. Τώρα λέει καληνύχτα. Ωχ. Ποιος? Ο Λευτέρης. Κάτσε εδώ. Όχι, γελάει.
Θα κοιμηθεί ή καληνύχτα, επειδή θα γαμηθούμε. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Λευτέρη, κάτσε ρε. Πού πάμε ρε. Μήπως πρέπει να κοιτάς μέσα. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Για σπάσε έναν καθρέφτη με το πίκαξ. Νομίζω πως μπορεί. Α, δεν το... Λογικά πρέπει να κάνουμε έτσι στον κύκλο. Για ψάξει το χώρο. Ποιο χώρο. Είναι όλα σκοτάδι. Κάτι γίνεται με εδώ. Λευτέρη, λέγε. Ποιος Λευτέρης είναι. Δεν ξέρω, με ρωτάς. Φίλος είναι. Γεια σου ρε Λευτέρη. Σίγουρα ρε μαλάκα. Σειρά μου είναι, ναι. Σειρά μου. Λίγο πιο πριν από μένα. Γεια σου ρε σειρά. Γεια σου ρε κολόμπο. Λευτέρη, πώς Κολόμπο. τη βλέπεις τη δουλειά. Θα καεί μόνος του. Θα κοιτήσουν τα ταγαλιά. Δεν έχεις πακογετό. Όχι. Για γύρω να κοιτάς. Τι διάλογο ρε μαλάκα. Αριστερά λέει πήγαινε. Αριστερά από την πηγή. Αριστερά πήγαινε. Ποια πήγε ρε μαλάκα. Ξέρω εγώ. Δεν το πάει ανάποδα. Και... Κοίτα Και καθρέφτη. κοιτάξτε κατά, τι σημαίνει δικατά. Θα ανοίξει η πόρτα ρε μήπως. Κοιτάξτε λέει καθρέφτης ένα. Από κοντά ρε. Πήγα ρε μαλάκα, τρεις Το ώρες το το κάναμε. ίδιο, αλλά προς τα αριστερά. Α, από τα αριστερά να πηγαίνουμε. Έτσι λένε. Αριστερόστροφα. Ρε φίλε, τώρα που να το ξέρω εγώ τώρα αυτό. Έτσι ξεβιδώνει. Δεξιόστροφα βιδώνεις. Τι μαλακίες κάνεις. Εγώ θα μαθαίνω όλα. Κάτσε μην τσάζεσαι. Yes. Και όποιος σου λέει. Δεν είναι ότι εκεί έχει όλα. Ω, σπάνε. Σπασμένος είναι. Εντάξει ρε μαλάκα, σπάει. Ο ένας είναι μόνο όμως. Από κοντά, ναι. Κι άλλο. Να, είναι αυτή. Ήρθε μαρικό, το χωριό. Κάτσε εδώ πέρα μπροστά. Ναι, σίγουρα τώρα είναι έρθει. Κοντά είναι. Όχι ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα. Πέτια. Τώρα τη γαμίσαμε. Όπα. Κοιτάει. Έπρεπε, επειδή έχει καθυστέρηση, έπρεπε να μας δούμε εκεί πέρα. Αλλά πού, τι να δούμε τώρα. Τι να τις κάνω. Πες. Η Ηλία δεν μου βρίσκει ρε μαλάκα, για το κοινό δεν είναι κότα. Δοκιμάζει πόσο γρήγορα να τα βγάλει ρε. Όπο μάλλον. Για ξεπαστώ εγώ, Λευτέρη, ήταν χαίρεσαι. δυνατό. Σιγά το παιχνίδι. Ω, Η Ηλία αγάπησε τα. ω, Τώρα έχει πολλούς καθρέφτες. Τώρα μπαίνεις μέσα. ω. Τι μας βγήκαμε. Πήγαμε μέσα. Παιδιά, άρρωστο, Αυτή η πόρτα είναι ανοιχτή τώρα. Ναι. Τέλεια, πήγαινε από εκεί. Παράνε όλα απ' έξω. Καράζ λέει, μάγκες. Στο καράζ πρέπει να πάμε. Πίσω, τον καράζ. Αυτό εκεί πέρα δεν είναι. Δεξιά κάτω δεν είναι τον καράζ. Από εκεί που ακούς. Από εκεί καράζ δεν είναι. εκεί Από είναι. εδώ είναι. Μην πας, ρε, άσου να βαράει. Αναπτήρα έχεις κάτι τέτοιο. Όχι. Τι να έχουμε ρε μαλάκα. Πώς το βλέπουμε. Α, βλέπεις.
Κάποια κάτι. Ω. Και μια Και πόρτα αυτή η πόρτα ανοιχτή. Ανοιχτά, γάμο. You need garage. Τάπ, το έχεις στο καράζ. Το έχεις στο... Τάπ. Κλείσει το μάτσι ρε. Πήγαινε στο αμαξάκι εσύ. Άσο ρε, έχεις πόρτα. Κλείστο. Μαλάκα εικόνα, Μέσα θα μπει για να το κλείσει. Ποιος κατέβηκε. Άντε δώσ' το κι Θα αυτό. εμφανιστεί, δεν παίζει. Δώσ' το κι αυτό τώρα. Μήπως πρέπει να το πάρεις αυτό το... Άλλη. Δεν το παίρνω αυτό. Δεν σε αφήνει, όχι. Πες Α, μου. ανοίξει την πόρτα. Αυτή είναι λίγο κλειδωμένη. Δεν ήταν Ναι, έτσι όμως. Δεν περνάς. Δεν είναι κλειδωμένη. Κάψε. Τέλεια. Κάνεις κανένα μαλακιά και πας στον καθρέφτη. Ξέρεις. Λευτέρη τώρα. Τον καθρέφτη τι σου λέει. Γι' αυτό εκλείδωσε. Καλά. Πού πάμε? Κάποιος περπατάει από πάνω. Παρά. Πρέπει να πας στην τηλεόραση πρώτα. Να κάνεις interact. Πάλι την κασέτα που μου αρέσει. Να την κλείσεις. Όχι, είναι φως. Τώρα γενικά, λέει ο Λευτέρης, δεν έχει σειρά. Σπάτε καθρεφτές. Πάμε Τι στο πάμε? Σπάμε καθρέφτες. Πάστε λίγο καθρέφτες. Δεν έχει σειρά. Μήπως όμως πρέπει να πάρουμε το παλούκι από το καράζ. Για ρώτα μια. Μπορεί με τη μαλακιά που έχει στο γάντζο. Λευτέρη, πώς σου πάμε στις καθρέφτες, ρε. Το παλούκι από το καράζ στο αυτοκίνητο που ήταν. Δεν μπορείς να το πάρεις. Α, όχι. Ούτε να δεν είσαι από εδώ μέσα. Α, παίρνω το παλούκι του αμάξι, λέει. Ναι, ρε, Αφού από μέσα, από προσπαθήσαμε. μέσα. Πώς το είπε. Πας μπες μέσα. Μπες μέσα Sledgehammer, λέει. και το κοιτάς. Α, η βαριά είναι, ρε μαλάκα. Παρκετούλα, ναι. Πες ρε μαλάκα, Λευτέρη. Sledgehammer, από πού πέφτει, ρε μαλάκα, το Παρίσι. Αυτό πήγα. Παναγιώτα είσαι μέσα. Το Παρίσι, αγγλικά μιλάει όμως. Να, είδες ο Χωριάτης. Τι βαριά! Πάρε τη βαριά! Και την βγάζει αργά. ρε. Το γλυκό δεν το έχω. Απούλασε. Το Piccadilly. Από τα βουνοκόρπια. Oh, from London. Ο άλλος. Πάρε το παλούκι. Πότε ο Παλούκι Νίκος- είπε. Τι θέλω να κάνω ώρα, μαλάκα. Ε, Παλούκι απ' έξω. Πήγα μέσα. Έτσι ακούγεται τώρα. 16 άτομα. Μπράβο παιδιά. 16 Κάτω άτομα. όλοι follow στο Twitch. Σπάγε καρέφτες. Κάρα, Τώρα αντίστοιχα. Δεξιά, δεξιά, δεξιά. Θα Εκεί. σας κάνω όλοι μαζί τώρα. Πού πάει να την πετάξω έτσι? Πήγαινε, πήγαινε. Σε αυτούς καθρέφτες, συγγνώμη. Σπάσε τον άλλο δεξιά. Είναι σπασμένος. Σπασμένος από εκεί ήρθα. Εντάξει είναι μάλλον. Δεν θες να είναι. Μια χαρά, μπράβο, την καλή δουλειά έκανες. Σοβαρό μη σιγά. Τα σβήσεις όλα. Αλλά καθρέφτης είναι. Καθρέφτης. Από εδώ ήρθαμε. Εδώ ρε. ήρθαμε. ρε. Και τι? Δεν έχει καθρέφτες εκεί? Όχι, Δεν είχε, είχατε δει δεν κατευθείαν. ξέρω. Με ρωτάς. Αυτό δεν είναι καθρέφτη. Τι. Αυτό δεν ήταν, ναι, ήταν κατεστραμμένο. Πώς αυτό, δεν ξέρω. Περίμενε. Τώρα μπαίνεις τελικά. Θα μπαίνουμε στο Λότεπα. Στο μάχη. Παίξουμε τη βαριά στο μωρό. Ο Έτζιος. Παίξ' του, παίξ' του. Baby.
Found the glasses in. Λάκι. Πήγε Τι πήραμε? Αυτό που έβρεπε, εντάξει, το πήραμε. Θα μας φανεί χρήσιμο μετά. Πολύ βέγνα. Πολύ βέγνα. Πολύ. Κάτι που δεν το ψάχνεις εσύ. Α. Λοιπόν. Άλλη άτσινο, κάτω-κάτω γκαράζ. Πάμε γκαράζ κάτω-κάτω. Τέρμας, έτσι, θάλασσα, στενάκια. Ου, κάτι εκουγότανε Ναι, μια μέσα. ανάσα, μια ανάσα. Ακόμα. Δεν το ακούς. Από αριστερά. Έρθει μια λείψο τώρα. Θα έχει κλείσει όλο. Άρα πάμε γκαράζ. Εντάξει, εδώ δεν είναι όλα κλειστά. Κοιτάξτε, μην πεις. Chesters. να πεις. Θα κάτσουμε εδώ. Το σπάσαμε αυτόν. Ναι, Ναι, στο μόνο. Είναι γκαράζ, είναι γκαράζ. εκεί μπαίνεις, δεν είναι ο καθρέφτης. Παίζω στο, ναι. Έχει στενάκια εδώ πέρα, άμα τέτοιο. Μπράβο. Παίξτε να πάνε να γαμηθεί. Γέλο για μέσα. Άντε γάμισου. Πού πάω? Πάει κάτω-κάτω στο γκαράζ. Δεν ξέρω. Κλαίει, κλαίει. Από εκεί πήγαινε αριστερά, δεν πάει πίσω το μάξι. Πώς κατεβαίνουμε κάτω-κάτω, υπόγειο τέρμα. Δεν κατεβαίνει από εδώ, ρε. Μπας είναι πίσω από την πόρτα αριστερά εκεί, δεξιά, πίσω. Λέει ο Λευτέρης αριστερά στο γραφείο, είναι μια μαλακία που σπάς τη σφαίρα, λέει. Πήγαινε στο γραφείο, στο γκαράζ. Τώρα τελείωσε. Παιδιά, Παίζε, Λευτέρη, καλά είμαστε. είναι απίστευτο. παίζε. Παιδιά, είναι απίστευτο. Τι λέει? Καλά είμαστε για να μας βγάλει το ψυχολογό. Καλά είσαι, πάρκαρε. Σε έντερο είμαστε μέσα. Το κολάντερο δεν είναι έντερο. Τρέχει. Τρέχει. Μην τρέχεις ρε. Γιατί μας κυνηγάνε από πίσω. Μην κοιτάξεις. Κοίταξε μαλάκας. Ο Λευτέρης λέει έτσι στο μάξι έπρεπε. Τι. Τι στο μάξι έπρεπε. Τι. Είχε λέει στο γραφείο κάτι, πρέπει να σπάσει τη σφαίρα. Θα πάμε μετά, ρε φίλε. Μην πας πολύ μετά. Βλέπε. Πάμε ευθεία, δεν πειράζει. Δεν παίρνεις τίποτα ρε μαλάκα. Αυτό το κόκκινο προηγουμένως τι ήταν. Παιδιά, όλα θα τα δούμε. Τηλεόραση πάλι. Αυτό είναι το pick-up. Ποιο πήκα. Το τρέιλερ που έφτιαξα. Δεν τώρα στα αρχίδια στο τρέιλερ. Από εδώ κατεβαίνουμε, ρε. Ναι ρε. Πώς Δεν την μαλάκα. έκλεισε έτσι μαλάκα. Ο άλλος σε χέσαιρε την πόρτα. Πώς δεν έχω φάει μπουνίδι ακόμα δεν ξέρω. Δεν θα πάει. Από εδώ κατεβαίνουμε, ρε. Ναι ρε. Κάνεις αυτό ρε. Πρέπει μαλαξιές, δεν πρέπει να έρθουμε εδώ. Α, θέλεις και τα δυο χέρια λέγει να το χρησιμοποιήσεις. Βγάλει την Ναι, αλλά αυτό τι βάλει. Από εκεί Ή πέρα κάτω. ξέρω. Πού να τα βάλει εκεί. Α, μπας στο ντουλάπι που μας έδειξε. Μπορεί, αλλά πού το χρησιμοποιείς αυτό. Δεν Να ξέρω. πάρε τζάμι ποτέ. Όχι. Άντε γαμίσου. Μπράβο. Δεν πέτας. Όπας. What took you so long, George? You know when tea time Έχει is, κλειδί. and yet you always find a way to be late. Were you in your Oh, study room είναι και το again, μποξάκι. scribbling Είναι και το nonsense μποξάκι. and Ναι, talking ναι, to your το- recorder? I'm beginning Θυμάμαι to εγώ τώρα think που you είναι. love your work more than Το me. δούμε. Ένα σπίτι είναι. Το θυμάμαι. I know you tire of me. Μωρέ. Oh, yes.
I know you'd have me gone in a heartbeat if you could. It's just I'm sorry. I'm just tired. Την κρυάρα. Would you be a doll and fetch me some of my Εντάξει, special πήγε, tea? γάμισε. You know where Φεύγουμε. it is. Ξέρω εγώ. I'll wait here, George. Θα περιμένει λέει εκεί, εντάξει. Περίμενε. Δεν πάει. Μα δεν σ' αφήνει. Δεν σε αφήνει. Πίσω πρέπει να Φύγε φύγει. από πίσω. Θεία. Έρχομαι. Γεια μου ρε. See you soon, Dwayne. Ω, να. Αυτό το γυρισούν με μάλιστα. Dwayne ήταν ο άντρας της. Μάλλον. Πού πάμε τώρα? Να βρούμε το Να βρούμε το T-box. κουτάκι. Ψάχνε. Σοφίτα λέει το μποξάκι. Στα πάνω. Ωραία. Τρέμα πάνω στη Σοφίτα. Α, μπράβο ρε, ναι. Να μπω. Κυρίας. Όχι. Όχι, όχι. Από το πουνάκι. Δες μας, δες μας εδώ. Εδώ, δες μας. Εδώ, δες μας. Βασίλες. Όνας. Τα ακουστικά. Γαμώ το σπιτάκι σου. Καθρέφτης. Γάμισε. Παραμένει πόρνο. Θα σκόψει τη φιά μου. Και το πουλάκι σου. Ευτυχώς που είσαι πιο άντρας. Ρε μαλακά, είπαμε πάνω. Πάνω πάω. Πόσο πάνω πας όμως? Θα είναι πάλι εδώ. Ω, Κάποιος έκανε follow, δεν το πρόλαβα. Σε ευχαριστούμε για το follow. Χεστήκαμε τώρα λίγο εδώ. Να κάνεις. Κανάκης, χαχαχαχα. Καλά κανάκης, καλά. Πάστε να πάνε να κάνει. πρέπει να έρθει εδώ πέρα μάλλον τώρα. Αλλά τις jumpscare ήταν. Μαλάκα και στο από το πουθενά. Καλά. Τώρα. Και απλά σε βλέπε. κοίταξε. Δεν βλέπω. Να πας πάλι σοφίτα. Πού να δείτε τα άλλα παιχνίδια μαλάκες που σας έχω ετοιμάσει. Θα γαμηθείς την επόμενη φορά, εσύ θα παίξεις. Να πάρ' τα μου το θες. Πήγαινε Σοφίτα, πήγαινε πάνω. Πάνω, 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 Πάμε. πάνω. Ντολόρες, αν το ξανακάνεις αυτό. Μαρία Π, σε ευχαριστούμε για το follow. Πάρος Μαρία. Τι είναι, η κουμπάρος Μαρία. Έτσι μπερδεύω. Ποια σοφίτα ρε μαλάκα. Φεύγουμε. Δεν το εννοούμε ποιες το. Τρέχα, τρέχα, πίσω, πίσω. Όχι ρε, πίσω ρε, έξω. Σταματήσου, φύγε, φάγαμε τι. Δεν βγαίνεις έξω, κάτι μπορεί να έχει. Ρε μαλάκα, πρέπει να πάω πάνω στη Σοφίτα. Τι ψάχνω. Πώς πάω να πάνω. Αυτό ψάχνουμε. Ηρέμησε ρε φίλε. Θα τη βρούμε. Κάτε. Εδώ. Κάτω. Εδώ είναι, πάνω. Άκιο. Έλα, καλά είναι, ρε. Πίσω. Οι Ντολόρες μην ξαναφάνεις. Ωραία πούστη. Όχι. Δεν είχε άλλη έξοδο. Από εδώ πρέπει να εδώ πάμε. αριστερά έρχομαι. Φύγε σου. Άντε, Ai πάμε. λέει σου. Γάμισε την εσούν. Μην κλείνεις φώτα ρε. Ξαναεμφανιστεί εδώ. Πρόχνεις. Δεν εμφανίζεται δεύτερη φορά ρε μαλάκα, δύο σημείο. Πού το ξέρει. Να το. Καλά. Εγώ ακούω την άλλη το ζουλιτό που κάνει το έντερο. Μήπως πρέπει να πας από εδώ Απ' έξω και βγες πρέπει να έξω. πας. Δεν το συνεχίζει. Δεν αφήνει. Δεν πήγαινε από εκεί. Ευθεία. Όλο ευθεία, φεύγει δρομάκι. Αφού μαλάκα. Στην τραμπάλα πάω. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Δώσε μου χέρι. Δεν σε Άρη. αφήνει. Δεν πάει. Δεν αφήνει. Εδώ πάει παιδιά. Αλλά ούτε από εδώ. Ναι, ναι, ναι. Μπράβο. Αυτό θέλει. Μήπως σου τραβάς ρε μαλάκα την πόρτα. Αυτό θέλει. Όχι, αυτό έλεγε. ρε. Αυτό έλεγε, όχι, όχι. Πώς θα πετάω αυτό ρε παιδιά. Κάπως πρέπει να πάμε πίσω. Αφού σου λέει πρέπει να έχεις δύο τσέρια. Τι. Black λέει Slayer ρε. Ποιος είναι αυτός. Ποια, τι, ποιος.
Black slash γερίδι. Ξέρω εγώ. Καλησπέρα μανάρια. Καλώς ήρθατε. Ο φίλος μου Στάθης είναι αυτό. Ποιος? Ο φίλος μου Στάθης. Πού σου ρε Σταθάρα. Γεια Πού είσαι ρε στα. Σταθαρά? Να το πιούμε μαζί. Ρε εσύ κάπου από εδώ δεν είναι. Για πήγαινε ευθεία. Όχι. Πού δεν βγαίνει. Όχι. Από εδώ δεν ήρθαμε. Από εδώ δεν ξέρω τι είναι. Πώς δεν έχει. Να το φως. Εδώ. Να μην έχουμε έναν αναπτήρα ρε μαλάκα. Ίσου. Πάνε εκεί. Αριστερά. Δεν ήμασταν πριν. Από αυτή την πόρτα πίσω. Δεν έχει κλειδονιά. Δευτέρη πώς πάμε σοφικά. Κλειδωμένη πρέπει να είναι αυτή. Τα κλειδιά που πήραμε που αυτή. Δεν λέει όμως ποιος θα ανοίγει. Ω, το θυμάμαι αυτό. Το θυμάμαι το σκηνικό. Πάμε αριστερά δεν πάει. Όχι, είναι Κλειδωμένα είναι. Inventory. Basement. Το πρώτο. Το πρώτο. Κάμισα. Πάλι. Το σίγουρο θα έχει αναπτήρα. Κοίτα. Γαμώ το σπίτι που σε έκανε. Άντε γαμίσου το Λόρες. Πάνε εσείς πάλι. Σίγουρα. Θα να πάω πάνω από εκεί. Για πήγαινε. Μπορεί να πεθάνει αυτός εδώ. Όχι, επειδή δεν είναι τίποτα. Έχουν κοιμηθεί όλοι, δεν μας λένε τίποτα. Αυτό δεν δίνει σκόντα ρε άρε. Φύγε από εκεί ρε. Πες το. Γάμισο μετά. Άρα δεν θα παίξετε ρε. Πώς το έφερε εδώ. Να το. Πόντε λέει. Πέψουν τι κάνει λέει. Πρέπει να βγούμε έξω ρε. Αυτό εκεί πέρα στο παράθυρο τι ήταν. Εδώ. Η ξύδα αυτή. Πρέπει να το ανοίξεις με κανένα λωστό. Κάνουμε τεράκι πάλι με την Dolores για να μας αφήσει. Right tool λέει. Για να βγάλει άσε κάτω τη βαριά. Με το ε. Ωραία, για δες το παράθυρο σηκώνεται. Όχι, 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 όχι. Τώρα του τι Πάρε τη είναι. βαριά. Συγγνώμη φίλε. Νερό έχεις. Τι να έχω. Νερό. Όχι, μου το κόψανε. Δεν έκανα μπάνιο σήμερα. Στο ψυγείο. Πάρ' το. Δίπλα στο ψυγείο είναι άλλο. Μήπως πρέπει να κατέβεις κάτω στη Ισολίνα. Τι που είδαμε πριν κιόλας. Μες στο μπάνιο δεν ήταν. Στη χέστρα. Για πας αυτό, σπάς το. Δεν σπάει. Πάει αυτό. Δεν σπάει, δεν σπάει. Μέσα στο τέτοιο πρέπει να πάμε. Αυτή είναι χάπια. Πίσω. Ναι, χάπια είναι. Πάνω στο σταυρό. Μέσα είναι. Είναι εδώ της τρελής το. Dolores φύγε. Μαλάκα δεν μπαίνει. Κατορείς.
Μας ξαναβγάλε κανονικά. Είναι δίπλα τώρα. Ακούς. Δεν ακούς το τέτοιο. Που εκεί μέσα είναι. Να σου. Εντάξει, πουθενά να πράγμα εκεί. Κανονικά. Τέλος ρε μαλάκα, πάμε πάνω στο φύτα. Τι σοφή τότε. Ήταν, ναι. Στο φύτα. Ναι ρε. Έδειξε στην τηλεόραση και νόμιζα ότι ήταν εκεί πίσω. Όχι, όχι. Δεξιά. Θα εμφανιστεί τίποτα. Κάτι σίγουρα. Δεξιά πάνω, κοιτά. Κάτσε τώρα. Ωπα, ακούς. Παντού βήματα. Πάει σωστά είναι. Σπάσει και αυτόν. Σπάσ' τον. Δεν πεις ακόμα. Πήγαινε στο φύτα, θα πάρουμε το κλειδί. Όχι, όχι, τη σοφίτα βρείτε την παίρνεις με τα... Πρέπει να αφήσεις την βαριά νομίζω. Α, όχι. Ωραία κι εσύ. Επειδή θα είναι πάλι Ντολόρες πάνω. Κάμω την Ντολόρες. Πού είναι, τι ψάχνουμε, έχω ξεχάσει. Το box, το μικρό. Α, ναι, το- Ήταν κλειδωμένο. Πέρασε η καρέκλα αριστερά ήταν. Κοίτα δεξιά. Άλλα αριστερά, μέσα, θεία. Ού, να σου. Τι ρε, Δεν το ακούσα αυτό που έκανε. πού είναι ρε. Αυτό δεν είναι αυτό. Αριστερά. Εδώ ρε θεία. Αριστερά. Αριστερά ρε μαλάκα Βασίλη. Εδώ. Αν δεν Να το. εμφανιστεί. Πάμε. Πάμε το special. Τώρα, στο πάμε. Πάμε πάλι Τώρα στη που πάμε. Ντολόρες. Γιατί να μην εμφανιστεί. Έρχομαι. Και εσύ τράβακια, ώρες. Θα κλείσει αυτό. Όχι. Νερό θέλω, Με άρε. κατέβει κλείσει και μετά το δεις. Κάτι θα γίνεται, σίγουρα. Στο διάλο. Άρα. Κάνα, δεν κάτσε οικοδομήσει. Τώρα να δούμε λίγο εδώ. Στην κάμερα. Let's go. Ναι, σπαγιά ρε φίλε, εγώ Της φταίω. πήραμε το τσάι και έρχεται κιόλας. Δεν βρίασε. Κάνει όλα. Κάτσε ρε Αργήσαμε. μαλάκα με τσοκάμιση. Φέρε νερό, ρε μαλακά που κάνουμε εδώ πέρα. Δεν το Ψυγείο θες. έχει ρε φίλε. Τι είναι αυτό. Ω, σε περοπολείο που δουλεύεις, έτσι ήταν. Περίμενε ένα λεπτό, πάτα ένα λεπτό να πιούμε ένα νερό. Πιέ. Έλα, ήταν ένα λεπτό. Για άνοιξε. Σε λίγο με φέρετε αστυνομία. Σίγουρα. Παιδιά, πάμε δυναμικά. Δεν θα πεταχτεί τίποτα τώρα. Φαντάζεσαι δηλαδή Ω, πάρ' τα κεριά όλα. Πού μπωσέ τα. Παίρεις. Όχι, περίμενε. Θα γράφει κάτω. Πας εκεί γύρω-γύρω να τα βάζεις. Για δες. Μήπως έχει θέσεις. Έχει. Αν έχει θέσεις. Τι θέσεις. Όπως ήταν πάνω. Ρε. Τι είναι αυτό. Α, τι είναι. Να το. Πάρ' τα Δώσε όλα. υπόλοιπα. Ωραίος. Και το άλλο. Τι στο τάπο. Τι. Όλα μηνυματάκια. Όλα είμαστε live. Αν πάτε το να πάρεις τα χάπια. Εντάξει. Αυτές οι εικόνες δεν μπορεί να τις πάρει. Ποιες εικόνες. Δεν θα πάμε. Το 30 συν του. Η βοήθειά μας κοιμήθηκε. Ναι. Ναι. Τι γράφει. Χρειάζεται, το έχουμε ρε. Ο Μίτσος. Πάμε να βγούμε ρε.
Έτσι μπράβο ρε μαλάκες, είστε γαμηθείτε, να ζητήσεις Τι? εσείς. The Hammer. Το έχει βάλει πίσω εκεί στο κουτί, ρε. Α, στο. Ναι, οκ. Στο store. Θα παίξω, ναι, θα παίξω. Θα παίξει ο Χέστης. Εμένα είπες χέστη. Ναι, Όχι ρε. Θα σου κάνει Αυτό εύκολο, λίγο μην παίρνει. χέζεσαι. Τι. δεν το παίρνει αυτό. Δεν μπορεί να το πάρει. Πρέπει να κάνει αυτό. Αυτό εκεί. Να ρε, πρέπει να το πάρει για να το βάλει εδώ. Α, missing πίσω, ρε. Ναι, έχει δίκιο. Ή όχι. Ίσως πρέπει να το βάλει Αυτή τη εδώ. μαλακία δεν το παίρνει κάτω. Άμα δεν πάει πιο πίσω, Μπράβο. Εκεί βάλω το. ο θέλει να το βάλει. Να το πω πότε. Καθένα. Το λέγεται. Άνοιξα όλα. Τέλεια. Τι πέφτει. Να τα ανοίξεις όλα. Για να φανούν οι... Άρα. Α, με το ίδιο. Ή πρέπει να το βρεις τέτοιο. Ας τώρα το βρήκα να τα ανοίξει όλο να μπει και φως. Και έχω χαλασμένο το ρολό του τέτοιου στο σπίτι. Σηκωθώ 6 ώρα το πρωί, αν όλα τις 4 ώρες μπορώ να φύγω. Έλα Βασίλη, άλλα 5 είναι. Το έχεις. Ανοίξει όλα. Ωραία τώρα. Άλλο ένα είναι. Τώρα το καταλάβουμε. Πιο κοντά. Πώς πρέπει να πέσει ένα μέσα. Όχι, όχι, κάτω πρέπει να ξεπάει. Άμα ήταν ανοιχτή η πόρτα. Άγχος. Άι καρέκλιτσα. Πρέπει να κάτσεις, να σου κάνω στο πλήρης. Λες. Με τις εικόνες μήπως κάνεις κάποιο interaction τώρα. Με ποια. Με τις εικόνες που έχει πάνω τα πτώματα. Ισχύει. Τι λέει. Butterfly. Δίπλα. Moon. Πες ωραία. Πώς πέρασες μία. Τότε. Ένα μάτι. Βρήκαμε όλα από πάνω. Ναι ρε. Σίγουρα. Έτσι λέει. Γι' αυτός έχει ζωγραφιά από μπροστά. Τα βρήκες όλα από πάνω, Βασίλη. Δηλαδή. Αν τα έψαξες όλα. Πέρα από το να ανοίξεις τα πράγματα. Εκεί δεν πας αφού Έκανε πήγαινε πίσω. interact. Δεν έχουμε την βαριά, Ναι. Έκανε interact από πάνω. Ναι, κάτι ακούω. Πήγαινε πάνω να γάμετουμε. Τι έπαθες. Βοήθηκα. Μήπως πρέπει να πέσει Μήπως. μέσα ένα. Όχι ρε, δεν σ' αφήνω. Θα μπορείς να τα ξανακλείσεις, λογικά. Όχι μέσα. Interact λέει. Όχι. Για πάτα πάνω. Σε ένα από αυτά. Όχι ρε, στο άλλο που γυρίζουμε. Πάτα ένα κλικ. Α, τα κλείνω. Τώρα πρέπει να τα κλείσουμε όλα. Παιδιά, Ρε, έχει δώσει ένα σημείο. νομίζω. Για βάλτε το. Περίμενε, ένα λεπτό. Νομίζω ότι κάποια πρέπει να ανοίξουμε, να αφήσουμε ανοιχτά και κάποια Ναι, κλειστά. αυτό το λέει το σημείωμα. Μήπως λέει πρέπει να βουτήσεις μόνο αυτά που έχουν ζωγραφιές, λέει ένας. Αλλά οι τζάτζες. Πάτα έψιλο. Ποιος είναι κουμπαρός. Tab. Έψιλον στο γράμμα. Πήγε. Το Q. Tab. Q στο γράμμα.
Μόνο το έψιλον πάει να κάνει κάτι. Είσαι ηλίθιος. Κάτσε ρε να το διαβάσω άλλο. Excited Moon. Α, Το Cloud. Άρα πρέπει να μείνει το φεγγάρι. που είναι. Με το σαν φεγγάρι, στο ναι. Φεγγάρο. Φεγγάρι. Cloudy. Τι εκεί ρε μάνα. Vision. Ω, Μπράβο. το πέταξε. Ξανά, απλά πρέπει να πατάς έψιλο. Ένα στη μετάφραση, παιδιά. Γιατί εδώ έχουμε μούφα. Πρέπει να ανοίξεις το φεγγάρι, αυτό που έχει, πώς το λένε, σύννεφα και στο τέλος το shadow. Αυτό που δεν έχει Ωραία, τίποτα κατέβα κάτω να λογικά. δούμε ποια είναι. Το φεγγάρι πρέπει να είναι αυτό εδώ. Ανοιχτά. Ανοιχτά είναι Τα όλα. υπόλοιπα όμως είναι κλειστά. Λοιπόν, αυτό τι είναι. Δεν έχει, έχει εδώ στη μέση. Αυτό είναι Δεν το μάτι. θέλουμε αυτό. Ωραία. Αυτό κλειστό. Ωραία. Αυτό Το ανοιχτό. side μου. Ωραία. Μα πάτα τώρα και εγώ. Ωραία. Ανοιχτό αυτό. Butterfly. Δεν το θέλουμε. Shadow. Αυτό Shadow. είναι που πρέπει να μείνει. Ωραία. Σαν... Άρα θέμε Τις δύο γωνίες. 1, 2. Τι θες η γωνιά. Ναι, Το ένα ναι, πίσω ναι. την καρέκλα, τη μία γωνία. Όχι. Έχει άλλη. Όχι, έχει αυτήν, αυτήν. Αυτήν. Τι λέει, Πρέπει. δεν βλέπει. Τα κοτσικά δεν τα βάζεις. Τι φοβάμαι. Ωραία, τις δύο γωνίες για αρχή και βλέπουμε τώρα. Να ανοίξουμε αυτά τα τρία. Τι έχει. Ναι, μα ποιες γωνιές όμως. Εκεί μπροστά τι είναι. Δεν έχω καταλάβει. Λοιπόν, άρα είναι η αριστερή γωνία. Περίμενε. Sorry. Αφήνεις τέρμα αριστερά. Το τέρμα μέσα. Το αφήνεις. Εδώ πρέπει να το κλείσει. Κλείνεις αυτά τα δύο. Λέει που λέει anything, δεν τα θες να φωτίζουν. Ποια? Έτσι. Αυτά που λέει anything. Ναι. Είναι το σωστά ή θα το κάνω 15 φορές. Θα δούμε τώρα. Μια πρόβα να μην κάνουμε. Και την καρέκλα θα κλείσεις. Ρε. Δεν το κλείνει. Είναι πιο πίσω. Είναι πιο πίσω. Ναι, δεν το κλείνει. Δεν το κλείνει. Αφήνεις Και πήγαινε κάτω. Να δούμε. Περίμενε. Πήγαινε κάτω, πήγαινε κάτω. Ήδη τρίζουν πράγματα. Δεν μου εμφανιστεί τίποτα. Και έρχεται. Και τα δύο. Για πήγαινε να δούμε, είναι σωστά αυτά. Το ένα είναι σωστό. Όχι. Αυτό πρέπει να κλείσει. κλείσιμο. Είναι σωστό. Ωραία, 1, 2. Αυτά ανοιχτά. Guilty Shadow. Α, η Guilty Shadow πρέπει να είναι η κοπελίτσα εκεί δεξιά πήγαινε στις δεξιά. σκάλες. Ένα με shadow θέλουμε. Εδώ δεν Όχι. είναι. Δεν Το από είναι. δίπλα. Σαν Guilty Shadow. Το από δίπλα. Απ' την άλλη αριστερά Βασίλη γωνία. Γωνία, γωνία. Κι άλλο. Καρίνη. Δεξιά. Εδώ. Μα με... Δεξιά ρε μαλάκα. Στη γωνία πίσω. Αυτό εκεί ευθεία. Αυτό είναι... Όχι. Κάτι με shadow πρέπει να βρούμε. Μια ζωγραφιά που έχει shadow.
Περάσαμε τους άλλο. Το κλείσαμε το σάντο. Α, το Α, ανοιχτό ανοιχτό το είναι. Άρα πρέπει να κλείσουμε μόνο τον μπροστινό. Το γωνία. Το anything πρέπει. Αυτό το moon ρε μαλακά. Δεν έχει εσύ. Μαλάκες. Λοιπόν, του child μόνο ωραία. Το cloud, αυτό Cloud τι είναι. είναι. Κάφυρμα. Cloudy. Πώς είναι η καρέκλα. Union. Καρέκλα θα είναι. Αν ανοίξαμε το shadow, η μόνη σκιά που μοιάζει σαν clouds είναι αυτή μπροστά από την καρέκλα. Πότε κλείνω αυτό. Βάζει λέει τίποτα. Δεν θα είναι ρε. Δεν εννοεί. Cloud Vision λέει μάλλον. Το μάτι. Μάτι. Cloud Vision, το μάτι. Πλέον είναι δύο. Δεν πήγαινε στο μάτι. Το ανοίξουμε. Πρέπει πως... Τίποτα λέει. Ποιο το λένε ρε μαλακά. Ίσως να είναι το μάτι. Τι είναι το μάτι. Όχι, αυτό είναι το σκουλ. Δεν είσαι. Τι ακούγεται. Μάτι που ήταν. Μάσα Δεν θυμάμαι εδώ. πίσω από την καρέκλα. Τι άνοιξε αναπτήρα. Δεν δεν μπορεί να είναι, είναι. Το είναι έχει αυτός. τελειώσει. Αυτό είναι εκεί. Να το, αυτό είναι το ΑΕ. Πάρω το μεσαίο. Έχουμε ανοίξει, Ηλιά. Έχουμε ανοίξει. Δεν κάνει τσιτσιά. Καμίσου 4. Κάναμε, το κάναμε. Για να ακούσει την αλυσίδα. Κρεμάσαμε. Το κακομοίρι. Μάλακα, με βάρα. Ναι, κατά λάθος, χάσα. Από 9 κάνουμε Ναι, γκολ. εσύ ήταν τα... Α, μαργυρίσαν όλες. Έπεσε Εσύ ο γιατί έπαιζε μέσα. άλλος. Αυτό, καλά το έκανε. Πού να πάει ρε μαλάκα. Ναι, αυτό δεν έχει κατά να πάει. Εντάξει το λέω. Λάκα Βασίλης δύναμη, Ναι, ευθεία μάλλον. Είπα κόλλο το game. Ήψε. Θα βρεθεί κάτι με τρομάξει πιο πολύ. Για το κλείσω. Ναι. Δεν τρομάζει τίποτα. Α, μπράβο. Στην Dolores πάμε. Για το τσάι. Κάποια έχεις μπροστά. Κάμισα έτσι. Πού πάμε τώρα. Από εκεί κατεβαίνει. Από εδώ ήρθαμε. Να δείξει τη βαριά, τη βαριά, τη βαριά, τη βαριά. Για μην δεν βαριά. Δεν χρειαστεί. Ω, να σου γάμω. Ντολόρες. Ω, Πρόσχε Νικό, Δεν είναι εκεί όμως, Ω, Ω, να σου γάμω. Dolores, σου φέραμε τσάι. Ας δεν καμίσου ρε μαλάκα με τρόμαξε χωρίς λόγο. Ηλίθιε. Το μπούστι. Όχι. Μου άρεσε. Μου έχει δημιουργήσει τις ψευδές. Τώρα που θα γυρίσει εκεί θα είναι. Να μου βάλει τσαγάκι. Μπράβο, κάτι πρέπει να κάνεις μάλλον. Για, κάτι Στην έγραψε. κούπα, Στην κούπα κάτι έγραψε, Βασίλη. Πού? Πίσω, στο τραπέζι. Open inventory. It contains Τσάι. food that... Το δω μέσα. Πρέπει να αφήσεις τη βαριά. You need to- κάμισε τα αυτά να μην κάνει Αυτό ένα. δεν.
πολύ το τσάι. Τσάι λέει ο Ηλιάς. Τσάι. Ω. Γιατί τόσο κοντά με τα μάτια το βάζει το γαμμένο το τσάι. Θα είναι δίπλα, θα σου πει ευχαριστώ πολύ. Στο μουνί σου γάμο. Καριόλα και μου έστω και στο κινητό ρε φίλε. Το Μα χάσα. γιατί πειράζει εκεί. Δεν κάνει πάλι. σου πουτάνα. Ρε μαλάκα είχε λήξει το τσάι μάγισσα. Τόση ώρα λέει περιμένω. Έγινε λέει εκεί μια μάγδα. Και επίσης λέει Τι απ' έξω. κρεμάσει. Όχι ρε. Στον παούλο. Έξε μόλι πουτάνα. Θα να Στο φούρνο. Λιγάκι εκεί. Στο φούρνο. Ναι. Πάμε, ναι. Πάλι. Second. Καλά ρε μαλάκα, τόσο μικρός όπως είναι και πεις δεν διαφορούν. Ρε φίλε. Φαντάσου. 3-20 όμως ο φούρνος. Πού πάμε. Πού θα σου Ο μοίραμα. κωδικός που θα χρειαστούμε, για πού είναι? Τον Θα χρειαστήκαμε. το πες. δούμε. Εξάλλου είναι 5, 3, 7, 8, 9, 2. 50-7-8 Τι? Εντάξει, όλα καλά. Πρέπει τώρα να πάρεις τη βαριέ γιατί αν μας αφήσεις πρέπει να σπάμε τα τζάμια. Είναι στο Θέλω να τις storage room. γαμιές. Storage room. Όπα. Πώς με αυτό ανοίγει στο παράθυρο. Ναι, στο παράθυρο πάνω πάμε. Πάρουμε την πηξίδα. Ναι, λογικά. Βάλουμε στο πάτο μας. Στο πάτο. Βασίλη. Παραδείγμα. Κλείνε πόρτας. Όχι. Παίξε μου λίγο ρε μαλάκα. Κάνουμε να το κάνουμε. Έλα, μην είσαι μαλάκα. Κάτι έπαιξε σου κάτι. Κάτι είναι από πάνω, ναι, γι' αυτό. Ω, θα είναι εδώ τώρα. Ναι, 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 ναι. Τι είναι ρε μαλάκα. Έτοιμο, έτοιμο σίγουρα, εκεί θα είναι. Είσαι τραβήξει. Ω, λέει. Γιατί δεν είναι εκεί. Τι θα το λέει. Ω, κάτι έπεσε. Το περιμένω να έρθει τώρα, κατάλαβες. Βάζω το γαμμένιο. Εξή να πάρει. Εδώ άρπαξε. Πετάμε. Πέρα. Ολόκληρο καλή. Μαλάκα κιόλας. Τώρα, το βορρά πρέπει να ακολουθήσουμε. Το Γράφει. πιστό, από πάνω κάτι πέφτει. Όχι, εντάξει. Καλά. Τραβάει τα πόδια. Μαλάκα, Έτσι βγαίνει με το λόκο. Πρέπει να πάμε πάλι εκεί στα νερά. Πώς το πήρες το... Σαν βουτήξεις. Τώρα που πάμε. Με την πηξίδα. Έχεις πέσει ασφάλεια. Πας από εκεί μέσα. Στο διάλο. Από εδώ πάμε. Αλήθεια. Το προσγεί. Ω, Πρέπει
Μπράβο, τώρα κάπου πάει από εδώ, μάλλον. Στο κόκκινο. Πώς πάει τώρα έξω. Θέλει Νότος. την πηξίδα για να βγει. Ναι. Δεν το τερματίσαμε. Σε πηγαίνει η πηξίδα. Υπήρξε Στο κόκκινο. αριστερά. Το νότο. Το νότο. Δεν είναι νότο ρε μαλακά. Από το βορρά. Είναι νότο. North είναι ο νότος. Ξέρω εγώ. Όχι. Το west είναι ο νότος νομίζω. Αγράμματι. Άρα είναι ο βορράς. Αυτό βορρά. Μέχρι το νότο. Δεξιά την πόρτα. Το ξέρει. Όχι ρε, δεν πας από εκεί ρε. Ψέματα λέει. Μέρα μεσημέρι ένας άνθρωπος δεν κυκλοφορεί. Αλλά γιατί σου δείχνει πάλι πίσω. Αριστερά νομίζω ήταν η άλλη. Πίσω, πιο πίσω. Θα πάμε, αλλά θα κάνουμε το κύκλο. Εντάξει, πάμε. Δεν Εντάξει. με καινούργια όλα. Κύκλο. West είναι η Δύση. Άσο λέει, άρε φίλε. Γεια σου ρε Ηλία. Το παγκάκι λέει, όπως μπήκαμε, έχει ένα αντικείμενο. Να το. Ακριβώς Μήπως έχει κι μαλακά. άλλο. Φανίστηκε. Τα παγκάκια μήπως. Παιδιά, όπως πήγαινα, νόμιζα ότι αυτή ήταν. Και εγώ αυτό είπα. Ω, η κούνια του μωρού. Γιατί τώρα. Δεν λέει το μόνο μέσα. Κάτι θα γίνει εκεί σίγουρα. Λάκα ρε. Όχι ναι. Δες το μωράκι τώρα. Κάτσε εδώ. Όχι. Ποιο ήτανε? Το ναι, κυτρινάκι. ναι. Πού πάμε? Το interact κάνεις με το αυτό. Βάλε κάτι μέσα στο backpack. Δεν παίρνει τίποτα, μόνο να πετάξουμε. Όχι ρε. Άμα το ξαναχρειαστεί. Αυτό ήταν ρε μαλακά ή το πιο πριν. Αυτό το χρώμα είχαμε. Αυτό ήταν, αυτό ήταν. Άστο έτσι. Καλά είναι. The zip toy λέει. Μήπως Πήραμε έχει κασέτα. κι άλλο πιο πριν. Στο παγκάκι μήπως έχει κι άλλο. Μα τώρα μας γυρνάει πίσω. Και πριν δεν μας γύρνει. Όχι. Για πήγαινε λίγο πιο πίσω στα μπαγκάτια. Κάνα το Σε λέει. βάζει σε τάφους. Το τασάκι παρακαλώ. Α, θα πετάει στο storage ρε μαλάκα. Η φίλη μας η Ειρήνη λέει ότι πρέπει να μαζέψουμε λουλούδια. Αυτά τα λουλουδάκια που ήταν στο παγκάκι. Η φίλη σου η Να το Ειρήνη, έχει κι άλλη. πες σου σχολιάζει εδώ. Το είπε προσωπικά Σχολιάζει εκεί. μηνύματα. Είναι Δεν τι το κάνουμε γνώρισε. εμείς έτσι. Τι είναι από τον Αγία Νικόλαο. Βα, γεια σε Ρίδη. Εσύ δεν θα μας Ειρήνη, πάρει. γεια. Ναι ρε Ηλία, αλλά πρέπει να βρούμε λουλούδια. Να τα ρε. Να τα ρε. Το είπε η φίλη μας η Ειρήνη. Τι ωραία. Ειρήνη, brother. Μακάρι όλο το παιχνίδι να ήταν έτσι με λουλουδάκια. Μονάδουλος, του πει να το κάνουμε όλοι. Ναι, μα είδες. Πάμε στο μικρό Ιβάδι, μαζέψουμε τον Λίπες. Εμείς η Χάιντι. Τι λέτε ρε μαλάκα, μαζεύουμε. Μπορεί να τα μάζεψες όλα γιατί έκανε ήχο, interact. Είπα σ' άλλο, ήρθαμε στην αρχή. Για Όχι, γύρω πίσω, πίσω. Μήπως έχει ακόμα κανένα εδώ. Είχε άλλα δύο παγκάκια νομίζω. Για πήγαινε τρέμα Άδεια ήταν, κάτω. άδεια ήταν, άδεια ήταν. Είδες Άδεια την ήταν. ώρα που έστειλε η Ρε Ειρήνη. μαλάκα, έφτασε εκεί. Ναι. Α, δεξιά έχει ένα. Να, εντάξει είμαστε. Α, το σου, άδεια ήταν. Μόλις έστειλε η Ειρήνη μήνυμα, σήκωσε φωνή ο Νίκος. Τι γράφει. Όλουθος. Ρε μαλάκα. Μήπως θα λέει η πηξίδα. Αυτό λέει ο Ηλίας. Δεξιά. Αυτό έλεγε ο Ηλίας. Το μέσα μπαίνει. Ορθάμε τη βελόνα τώρα. Πάτε το κόκκινο.
Πήγαινε, πήγαινε. Είναι το Έλα, λάπτοπ, δεν σου βλέπω. έχει ένα άνοιγμα. Ή σου λέει μαλακίες. Πες εκεί μέσα. Πας με το... Πας κάνεις τον κύκλο πάλι. Πήγαινε, πήγαινε. Όχι. Τι γίνεται μέσα στην απαντήση. Πώς με τους κύκλους ανοίγει άλλες πόρτες. Νομίζω πως είναι άνθρωπος. Όχι, είμαστε πριν. Δύο σάξι είμαστε. Να λουλούδι, Έχει βάλω δεξιά. λουλούδι. Πολύ. Αριστερά. Δεξιά. Το τάβα βάλω Βασίλη, λουλούδι. Ρε Έχει Βασίλη. λουλούδι. Πίσω, λουλούδι. Χαμήλως όσο Στον λίγο να τάφο. ακούς. Το τάφο. Στον τάφο ρε μαλάκα. Τι έπαθες. Δεν με ακούω. Πώς να ακούς. Το έχω τέρμα. Χαμήλωσέ το λίγο ρε μαλάκα. Μάλακα. Πού είναι? Στον τάφο. Επάνω εκεί. Έχει λουλούδια πάνω στον τάφο. Να το αριστερά. Μου κάνει το μάτι. Το ακούς? Το έχω τέρμα. Είναι χαμηλός και χαμηλός. Τώρα. Θα έχει ανοίξει πόρτα. Ναι, νάτι. Αριστερά, την πελώ να ακολουθάς. Άρα σου ανοίγει πόρτες όταν παίρνεις λουλούδια. Αυτό. Όλα τα νεκροταφεία θα γυρίσουν. Τα γραφικά είναι αυτά. Θεία. Ωραία, φίλε. Παίρνουν τα κόκαλια. Λουλούδι κάτω, κάτω λουλούδι. Μην πρέπει να τελειώσει σήμερα. Ναι, το λουλούδι. Silent Hill. Στο Silent Hill υπάρχει μια τρύπα η οποία πάει και πάει και πάει και πάει μέχρι στα Εύα. Το ξέρουμε ρε μαλάκα, εμείς δεν έχουμε παίξει σαν τέτοια. Πες μα είναι παιχνίδι του... Του 99. Να ζήσει. Κατοστήσει. Εγώ. Αν δεν γίνεται εσύ, Τι έχω. Συνεχίζουμε. Λογικά πάμε πηξίδα. Λογικά. Πω, πω, πω. Κοίτα, δεν δουλεύει. Λες. Όχι. Πετάξω κάτι. αν δεν καμίς από πίσω είναι. Κάτω. Δεν το ξανακάνεις αυτό. Με τη βαριά ίσως σου πας. Αυτό δεν έχω τη βαριά. Εδώ κάτω δεν είναι. Δεν ξέρω. Δεν ήτανε. Τώρα δρόμο εδώ πέρα δεν είναι. Πριν που πήγαμε να την πάρουμε δεν ήτανε. Πιάσει ρε εδώ μέσα. Για όλη Για την να εξίδια. πηξίδα μαλάκα. Εδώ να πάρεις.
κάνεις κάτι. Ποια αναπτήρας. Πάμε λίγο. Αν θα πάρεις αυτά στη τσέπη δεν μπορείς να το κουνήσεις στο... Τον αναπτήρα πάρεις το χέρι. Μπράβο. Το πέταξα. Πηξίδα, πού είναι. Δεν φεύγει. Δεν δουλεύει ρε. Βάζεις με το δεξί κλικ, αλλάζεις με το χέρι. Είδες. Εγώ στα λέω. Τα κλικ είναι τα χέρια, δεξί κλικ. Τον αναπτήρα πάρεις το χέρι. Πού να πτήρας. Ποιο είναι στο χέρι. Τι κάνεις. Το πέταξες. Τον πέταξε μόνο. Το χέρι ήθελα να πέταξα. Νομίζω πως χέρια μετά κάπου τα βάζεις μαλακά. Στο κόλλο μας. Βάλε εδώ ένα χέρι μαλακά. Electric room key. Α, το έχουμε ρε. Το έχουμε για πάτα tab. Ναι, Πάτα tab. δεν είναι. Δεν το είχαμε πάρει προηγουμένως. Το που είχε τον κεραυνό πάνω για πού ήταν. Και το διά. Δεν το ξαναπήραμε. Πώς να πάρεις καπάκι γιατί είσαι κόκκινος. Τρία χάπια έχει. Κάνει και καλά. Κρατάει... Σαν τραμαμίνι είναι ας πούμε. Αλλά Για να μην πρέπει ανακατεύεσαι. να μην σε επιτίθεται τόσο έντονα. Λες μωρέ Να μαλακά. τη βαριά. Θα το πάρεις αυτό, θα μας πηδήξει και θα βγεις από το τέτοιο, από τα τούβλα. Α, είχε το... Ναι ρε, αυτά γυρνάνε πίσω εδώ. Είχε το μανικέν από το τέτοιο. Καμιά ιδέα Ηλία. Πώς σας πάνε αυτά. Πού Να κάνω. βάλεις το lighter μέσα. Βγάλω το... Πέτα ένα χέρι. Και ένα χάπι. Δεξί κλικ. Να τους πάει. Δεν τους πας. Πάντα τους πάει. Θα τους πάει. Ένα χέρι, ναι. Γιατί είναι θολά. Δεν μην πεταχτεί. Αυτό μέσα έχεις πάει. Να κλείσει την τηλεόραση, τέτοια interaction. Δεν νομίζω να είναι αυτό. Και άλλο. Άλλη κόκκινος. Περάσει. Πώς ρε. Κρατήρα. Έβαλες μέσα. Να τον εβάλω στο αριστερό χέρι. Μαλάκας που σου είπε. Έγινε το interaction. Εντάξει είμαστε. Ναι, έγινε, ναι. Θες χάπιο. Proof and happen. Τι. Ναι, επειδή έχεις και το lighter δεν σε αφήνει να το πάρεις. Μέτρο. Τα ξέρει. Δεν δουλεύει η βαριά. Η πηξίδα. Δεν την πάρεις βαριά. Κάνω τι. Basement rules, τι γράφει εκεί. Κάτι γράφει στον τοίχο. Ούτε Down slowly.
Put the toys back in the place. No yelling. Turn off the TV when leaving the base. As that for the key. Try to go in the locked rooms. Have fun. Άρα, πού βάζουν το παιχνίδι. Α! Το παιχνίδι Τα που παιχνίδια που έχουμε έχουμε μπροστά από τη τηλεόραση. Εδώ. Άναψε την τηλεόραση λοιπόν. Το παίρνω. Και αφήνεις το παιχνίδι που πήρες από τον τάφο. Ρε μαλακά, Είναι. να το ρε μαλακά, δεξιά, δεξιά. Αυτό. Πολύ για γαλλικό κλειδί μου κάνει. Ρε πήγαινε μπροστά στην τηλεόραση. Δεν είχε παιχνίδι. Άναψε την τηλεόραση. Για δες, vas αφήνεις εκεί το παιχνίδι. Παιδιά, μισό λεπτό. Ρε μαλακά από τον Δεν με τάφο. αφήνει να βάλει τα χάπια ρε μαλάκα. Αφού είναι άδειο, γι' αυτό σου λέει. Πέταξε τα. Τέλος. Βγάλε τον αναπτήρα. Βγάλε το να είμαστε αναπτήρα για το παιχνίδι. Παιχνίδι. έτοιμοι. Το είναι σαν και... Πώς σου λέω, δεν είναι παιχνίδι. Πάρε και τη βαριά. Έχει κι άλλο light. Άστο. Όχι, κανένα χάπ. Πάσε με να μαλακά το έχεις απάνω. Μήπως θα κουμπώσεις χάπι. Α, αυτό πρέπει να σηκώσουμε ρε μαλάκα. Σίγουρα. Ναι, Βάλε χάπια. καμιέται. Πολλά. Το διάλογο. Που λέει πήρες παιδικό παιχνίδι, πήγαινε στο Ναι, παιδικό δωμάτιο, είναι πας και έχει πολύ κάτι. χάλι. Πρέπει να πεις κάτι. Για πήγαινε στο παιδικό δωμάτιο που λέει. Στα χέρια του. Θα τα βάλει ποτέ. Τελικό δωμάτιο που είναι. Πάμε τώρα μόνο. Πάνω δεν μπορούμε Πάνω να στο ανέβουμε. όροφο είναι. Δεν μπορούμε να ανέβουμε. Κάτι λέει. Λέω, αφού πήρες παιχνίδι, το είπα τώρα. Αφού πήρες παιχνίδι, πήγαινε στο παιδικό δωμάτιο. Να τώρα αυτό. Όχι. Φωτογράφηση. Πας στο διάλογο μαλακισμένη. Κοίτα ρε μαλάκα σου παρακάτω. Κάτι το έπασα. Έγινε γι' αυτό ή δεν μένω μεσάνι. Τι χάσαμε. Λέω λάστο το σε... Ναι ρε μαλάκα αφού είχες τέτοιο. Θα χάσαμε το συνεχίσουμε. Χάσαμε. Καλά μας είναι. Έλα, πες καλό βράδυ, πού πας. Έτσι θα κλείσεις. Ένα σκοβάδι το έχω λίγο σπιστό. Αφού σου λέω με τόση ώρα χάπια ρε μαλάκα. Και κόκο μαύρο. Κάθε φορά που περνούσα από αυτό το σημείο ήταν έτσι. Όχι, Ναι, ρε, όχι, και αφού βάλω. σαν όταν είσαι πολλή ώρα στο σκοτάδι, αυτή η μαλακιά απογεννίζει. Πού μπορείς κάποιοι να μην σου ψευθεί. Μια, δύο, τρεις το είπε, τα παπάρια σου θα βρω το παιχνίδι. Έλα, αυτό ήτανε. Κλείσουμε. Αυτό ήταν. Τα λέμε την άλλη εβδομάδα. Αυτό πατάω. Ναι. Εκεί θα είσαι τέτοιο. Να εξάλλου την άλλη εβδομάδα θα έχει άλλο παιχνίδι πιο. Για πάντα να δούμε που θα μας βγάλει. Παιδιά, θα το βρούμε, το βρίσκουμε με τις ώρες, τις μέρες. Εντάξει, αυτό το έχουμε τελειώσει. με Θα τους το ήχους. συνεχίσουμε αυτό. Η μέρα είναι σταθερή. Όχι όμως τα αμέσως. Άλλη Πέμπτη. Γιατί να μην το κάνουμε την άλλη πέμπτη. Γιατί Άμα έχουμε λίγο ακόμα, δεν είναι λίγο ακόμα. δεν το ξέρεις. Ρε μαλάκα, δεν έχουμε κάνει το δεύτερο chapter πλέον λόγος.